Θανάσιμη ομορφιά. Μία φορά και έναν καιρό, στα περίχωρα του βασιλείου, ζούσε μια χωριατοπούλα με την οικογένειά της. Ο πατέρας της ήταν αγρότης και δούλευε πολύ σκληρά για να ταΐσει την οικογένειά του. Η μητέρα της ήταν μια μάγισσα, η οποία δεν ασκούσε τη μαγεία φανερά, διότι εκείνο τον καιρό οι μάγισσες διώκονταν και καιγόντουσαν ζωντανές. Το κράτησε μυστικό από όλους, μέχρι και από την κόρη της, η οποία φαίνεται να είχε κληρονομήσει αυτό το γονίδιο. Ήξερε ότι αν δεν της μιλούσε ποτέ για αυτό, το κοριτσάκι της θα έμενε ασφαλές. Χρησιμοποιούσε τη μαγεία μόνο για να φροντίσει ότι η εισοδιά του άντρα της θα ήταν πλούσια, ώστε να τους εξασφαλίσει τα προστοζήν. Η μικρή Γκριμχίλντε, έτσι ήταν το όνομά της, δεν φημιζόταν για την ομορφιά της. Μάλιστα, τα άλλα παιδάκια του χωριού την κορόιδευαν συνεχώς και την κακολογούσαν. Την μείωναν, δεν τη συμπεριλάμβαναν ποτέ στα παιχνίδια και έκαναν κάθε της μέρα μίζερη. Τους μισούσε όλους, μα πάνω απ' όλα τον ίδιο της τον εαυτό. Υποσχέθηκε ότι αυτό θα άλλαζε, ότι μια μέρα θα γινόταν τόσο όμορφη και ακαταμάχητη, ώστε κανείς δεν θα μπορούσε να της αντισταθεί ή να τη χλεβάσει ξανά. Η οργή που έκανε το αίμα της να βράζει, την έκανε να νιώθει περιέργως δυνατή. Ένιωσε μια παράξενη ενέργεια να τη διαπερνά, αλλά δεν έδωσε σημασία. Νόμιζε πως το φαντάστηκε. Καθώς τα χρόνια περνούσαν και το κοριτσάκι μεγάλωνε, η ομορφιά της άνθιζε σαν ρόδο. Παρόλα αυτά, όσο πιο όμορφη γινόταν εξωτερικά, τόσο πιο σκοτεινή γινόταν στην ψυχή. Ήταν κλειστή στον εαυτό της και δεν μιλούσε σε κανέναν. Ένιωθε πως ήθελε να φύγει από το χωριό για να κάνει μια νέα αρχή. Άρχισε να γίνεται φιλόδοξη, ίσως και από εγωισμό, αφού όλη της τη ζωή δεν εκτιμούσε τον εαυτό της και ένιωθε σαν σκουπίδι. Ήθελε να αποκτήσει δύναμη, τη δύναμη να έχει τους άλλους υπό τον έλεγχό της και να κάνουν ό,τι του ζητάει. Μια νύχτα δυσκολευόταν να κοιμηθεί και της ήρθαν στο μυαλό σαν ανεπιθύμητοι επισκέπτες οι κακές αναμνήσεις από τα παιδιά που τη μείωναν. Αγανάκτησε και καυτά δάκρυα απειλούσαν να κυλήσουν από τα μάτια της, αλλά δεν θα το επέτρεπε να συμβεί. Δεν θα επηρεαζόταν πια από αυτούς. Λόγω των δυνατών αυτών συναισθημάτων, ένιωσε πάλι την ίδια αυτή ενέργεια να τη διαπερνάει σαν ηλεκτρισμός. Τότε κατάλαβε ότι κάτι συμβαίνει. Ανακάλυψε ότι είχε μαγεία μέσα της και τίποτα δεν θα ήταν πια το ίδιο. Κρυφά από τους γονείς της, εξασκούνταν και ανακάλυπτε τις δυνάμεις της. Βρήκε βιβλία και μελετούσε αδιάκοπα. Είπε στους γονείς της ότι αποφάσισε να ταξιδέψει στο βασίλειο για να εξαρτητοποιηθεί. Εκείνοι με βαριά καρδιά συμφώνησαν να την αφήσουν να ανοίξει τα φτερά της και να αναζητήσει τον πεπρωμένο της. Έτσι έφυγε από το σπίτι της με μόνη συντροφιά ένα άλογο και τα βιβλία της. Κάνοντας στάση σε ένα καπηλιό, άκουσε από δύο χωρικούς ότι η βασίλισσα απειβίωσε και άφησε πίσω της το βασιλιά και την κόρη του Σιωνάτη. Αμέσως καρφίστηκε ένα νέο σχέδιο. Με τα μαγικά της θα γινόταν η πιο όμορφη του βασιλείου και θα παντρευόταν η ίδια το βασιλιά, ώστε να διοικεί τους πάντες. Έτσι και έγινε. Η ομορφιά της ήταν θρυλική και έμοιαζε σαν να είχε βγει από παραμύθι. Όσοι περνούσαν από δίπλα της δεν μπορούσαν να μην την κοιτάξουν. Τα νέα για το πιο όμορφο κορίτσι στο βασίλειο διαδόθηκαν γρήγορα και έφτασαν μέχρι και στα αυτιά του βασιλιά, ο οποίος την κάλεσε στο παλάτι γιατί είχε πολύ μεγάλη περιέργεια να αντικρίσει αυτή τη νεαρή. Η Γκριμχίλντε, οπλισμένη με όλη τη γοητεία που διέθετε, ήταν αποφασισμένη να κερδίσει την προσοχή του. Με τη βοήθεια λίγης μαγείας κατάφερε να τον εντυπωσιάσει και να τον αποπλανήσει, πείθοντάς τον ότι ένας τρανός βασιλιάς σαν εκείνον είναι κρίμα να μην έχει μία σύντροφο. Έτσι λοιπόν παντρεύτηκε το βασιλιά και απέκτησε τη θέση της πλάι του στο θρόνο. Τα χρόνια περνούσαν, όμως ο λαός ποτέ δεν ξέχασε την πολύ αγαπημένη του εκλειπούσα βασίλισσα. Το ίδιο και ο βασιλιάς. Οι υπήκοοι υποσυνείδητα σύγκριναν την Γκριμχίλντε μαζί της, καθιστώντας την κατώτερη. Το ψυχικό τραύμα της έμονης δίψας να είναι το επίκεντρο όλων άρχισε να τσούζει την καρδιά της και ήξερε ότι έπρεπε να κάνει κάτι για αυτό. Αλλά τι? Σκέφτηκε. Τι θα μπορούσε να τους συνταράξει όλους τόσο πολύ? Μα φυσικά, η απώλεια του γενναίου και τρανού βασιλιά τους. Το σατανικό της γέλιο αντιχούσε σαν μουσική στα αυτιά της. Αν έβγαζε το βασιλιά από τη μέση, όλοι θα στρέφονταν σε εκείνη, που πλέον θα έμενε μόνη της να διοικεί το βασίλειο και να μεγαλώνει τη θετή της κόρη. Έφτιαξε ένα μαγικό φίλτρο από το βιβλίο με τα ξόρκια της
το οποίο θα είχε την ικανότητα να σταματήσει ακαριέα την καρδιά κάποιου. Ήταν διάφανο, σαν το νερό, και έτσι δεν θα κινούσε υποψίες. Επέλεξε να πραγματοποιήσει το σχέδιό της, μια μέρα που είδε το Βασιλιά πολύ κουρασμένο, και του πρότεινε να περάσουν το απόγευμα στο δωμάτιό τους. Για να χαλαρώσει, του έβαλε ένα ποτό και έριξε μέσα το δηλητήριό της. «Ορίστε, βασιλιά μου, αυτό θα σε βοηθήσει να ηρεμήσεις». Χαμογέλασε πονηρά όταν είδε ότι ο Βασιλιάς το ήπιε μονορούφι. Τώρα το μόνο που είχε να κάνει ήταν να περιμένει. Όταν εκείνος αποκοιμήθηκε, η καρδιά του σταμάτησε να χτυπάει. Το επόμενο πρωί ούρλιαξε τάχα πως βρήκε το βασιλιά νεκρό. Οι υπηρέτες έτρεξαν να δουν τι συμβαίνει και η βασίλισσα πρόσταξε να φέρουν τους γιατρούς. Φρόντισε να φαίνεται ανήσυχη και αναστατωμένη. Αφού του έκαναν τις απαραίτητες εξετάσεις, οι γιατροί διέγνωσαν ανακοπή καρδιάς και όλοι βυθίστηκαν σε βαθιά θλίψη. Τα νέα για το θάνατο του βασιλιά ταξίδεψαν αστραπιαία. Αμέσως όλοι έδειχναν να ανησυχούν για τη βασίλισσά τους και εκείνη κατάφερε και πάλι να γίνει το επίκεντρο της προσοχής. Τη φρόντιζαν περισσότερο, την προστάτευαν συνεχώς και το λάτρευε. Το βασίλειο ήταν πλέον υπό τον έλεγχό της και χάρη στη μαγεία που κατήχε, κανένας δεν μπορούσε να της το κλέψει. Πίστευε ότι το μόνο που είχε να κάνει για να μείνει στη θέση που κατέκτησε είναι να παραμείνει η ομορφότερη γυναίκα του βασιλείου. Η αιμονή της αυτή την έκανε να παραμελήσει τους υπηκόους της και τα καθήκοντά της ως ηγεμόνας. Έτσι λοιπόν, μάγεψε έναν καθρέφτη τον οποίο κάθε μέρα τον ρωτούσε. «Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η ομορφότερη από όλες?» Με αυτόν τον τρόπο επιβεβαιώνονταν ότι πράγματι ήταν η ωραιότερη γυναίκα. Αυτό που δεν έβλεπε όμως είναι ότι ένα πανέμορφο κορίτσι μεγάλωνε κάτω από τη μύτη της, στο ίδιο το παλάτι το οποίο ζούσε. Η μικρή χιονάτη είχε παραμυθένια ομορφιά, δέρμα κατάλευκο σαν χιόνι, ροδαλά χυλάκια και κατάμαυρα με τα ξένια μαλλιά. Το πρόσωπό της ήταν γλυκό, με μαλακά χαρακτηριστικά. Ήταν ακόμα αρκετά μικρή ώστε να της δώσει σημασία η Γκριμχίλντε, αλλά μερικά χρόνια μετά κάνει την ίδια ερώτηση στον καθρέφτη της και αντί να ακούσει την απάντηση που ήθελε, ο καθρέφτης προέφερε το όνομα της πριγκίπισσας. Η αποκάλυψη αυτή την τρομοκράτησε. Το μικρό κορίτσι το οποίο επέτρεπε να μεγαλώσει στην αυλή της ήταν αυτό που πιθανώς να την έκανε να χάσει όλα όσα είχε κατακτήσει τόσα χρόνια. Ο επόμενος στόχος της έγινε η χιονάτη. Έπρεπε με κάποιο τρόπο να φροντίσει ώστε η πριγκίπισσα να φύγει από τη μέση, χωρίς όμως να πεθάνει όπως ο πατέρας της, ώστε η Γκριμχίλντε να μην κινήσει υποψίες και ο λαός ανακαλύψει ότι η βασίλισσά τους είναι μάγισσα. Αυτό που δεν γνώριζε όμως ακόμα ήταν ότι η παραμέληση των υπηκόων της σιγά σιγά θα ξεκινούσε μία εξέγερση, με τη χιονάτη να ηγείται αφότου μάθαινε το πώς πραγματικά είχε πεθάνει ο πατέρας της. Η ομορφιά της πριγκίπισσας δεν ήταν ποτέ απειλή, αλλά η αιμονή της Γκριμχίλντε με αυτήν ήταν και η αρχή της πτώσης της πρωταγωνίστριάς μας. Αλλά ας αφήσουμε αυτή την ιστορία για κάποια άλλη στιγμή.